Παιδιά, τι κάνετε, πώς Γεια σας, είστε? παιδιά. Ελπίζω να είστε όλοι καλά, γιατί σήμερα θα μαγειρέψουμε. Για πρώτη φορά στο κανάλι μας θα μαγειρέψουμε. Άμα σας αρέσει φυσικά ένα like. Νομίζω 9 στους 10 το τρώνε αυτό που θα φτιάξουμε. Ναι. Είναι φλογερίτσες και θα χρειαστούμε 3 απλά υλικά. Πάμε να σας τα δείξουμε. Έχουμε εδώ τυρί, γαλοπούλα και το φύλλο που το είναι... Το σκεπάσαμε για να μην ξεραθεί. Ναι. Γιατί δεν γίνεται. Και εδώ το νεράκι για να κλείνουμε μετά τις φλογερίτσες με το πινέλο. Και πάμε. Πρώτα θα κόψουμε στο μέγεθος του τυριού τη φλογερίτσα. Ωραία, εδώ. Τώρα θα κόψουμε το φύλλο κάθετα. Όλο μέχρι κάτω, όλα τα φύλλα. Να μπορέσουμε να τυλίξουμε τις φλογερίτσες. Ωραία, εμείς για αρχή κόψαμε τα δύο φυλαράκια μας. Τώρα θα το σκεπάσουμε για να μην μας στεγνώσει το φύλλο. Εδώ. Ωραία, έχουμε εδώ. Και τώρα τοποθετούμε τα υλικά. Βάζουμε το τυράκι λίγο παρακάτω για να μπορέσουμε να το κλείσουμε. Και θα τοποθετήσουμε και τη γαλοπούλα. Μια χαρά. Τώρα θα το κλείσουμε. Δεν είναι και πολύ εύκολο, γιατί δεν ξεχωρίζουν τα φύλλα. Μισό. Εδώ. Τραβάς. Ναι. Εδώ. Περίπου σαν φάκελο. Κλείνουμε και τις ακρούλες έτσι. Κάτω-κάτω. Για να μην βγει το τυρί καθώς θα τα ψήνουμε. Εμείς κανονικά γίνονται και στο τηγάνι και στο φούρνο. Σήμερα θα τα τηγανίσουμε γιατί γίνονται πιο νόστιμα, η αλήθεια είναι. Και τώρα ρολάρουμε αυτό έτσι, με αυτόν τον τρόπο, μέχρι να τελειώσει όλο το φύλλο κάτω. Το ρολάρουμε μέχρι να βγει μια πολύ όμορφη φλογέρα. Δηλαδή κάθε φύλλο είναι και από μια φλογέρα. Κάθε φύλλο είναι και από μια φλογέρα, πολύ σωστά. Και αφού τελειώσουμε και φτάσουμε στο τέλος, για να μην ξεκολλήσει στο τηγάνι αυτό, τι κάνουμε? Βάζουμε λίγο νεράκι και το κολλάμε. Και κολλάει τόσο απλά. Τσακ. Και η φλογερίτσα μας είναι πανέτοιμη για το τηγάνι. Λοιπόν, βάλει να δείξουμε τις φλογερίτσες μας. Βγαίνουν πολύ περισσότερες, αλλά αυτές φτιάξαμε. Το υπόλοιπο φύλλο το αποθηκεύσαμε στην κατάψυξη. Εδώ να διευκρινίσουμε ότι δεν φορέσαμε γάντια, γιατί το χρησιμοποιούμε σπίτι μας και τα χέρια μας σαφώς ήταν πλημμένα. Και βάλαμε στο τηγάνι αγνό παρθένο ελαιόλαδο, έτσι, για να τηγανίσουμε. Αυτό το κάνουμε τουλάχιστον να είναι λίγο πιο υγιεινό. Έχω να πω ότι μπορούσατε να βάλετε μέσα και Φιλαδέλφια αν θέλατε Έχω να πω ότι μπορούσατε να βάλετε και Φιλαδέλφια μέσα στις φλογερίτσες. Κοιτάξτε πόσο όμορφες είναι. Θα βγουν απίστευτα τραγανές. Θα περιμένουμε να γίνει λίγο το λάδι. Δεν θέλουν πολλή ώρα. Ίσα ίσα. Και θα βάλουμε σε ένα πιάτο. Θα βάλουμε σε ένα πιάτο απορροφητικό χαρτί. Θα τραβήξει το περισσότερο λάδι όταν στιγανίσουμε. Και θα σας δείξουμε το τελικό αποτέλεσμα. Το οποίο θα είναι φανταστικό, τραγανό και πολύ νόστιμο. Πολύ χαρτί δεν έβαλες. Βάζω χαρτί αρκετό για να τραβήξει όλο το λάδι. Ωραία. Δεν θέλουμε τη λαδίλα την πολύ. Τώρα εδώ τους βάζουμε στο τηγάνι μία-μία. Όχι πάρα πολλές για να μην πέσει η θερμοκρασία του λαδιού. Αυτή βλέπετε την είχα βάλει πρώτη για να δω αν έγινε το λάδι. Είναι έτοιμη, δεν έχει 2 λεπτά έχει που τηγανίζεται. Σχεδόν έτοιμη, θα την βρίσω σε λίγο από κάτω. Θα δείτε τώρα ότι αν κάνω και γυρίσω έχουν αρχίσει και παίρνουν χρωματάκι. Θέλουμε λίγο ακόμα. Μια χαρά. Αυτή εδώ είναι πανέτοιμη, τη βγάζω στο πιάτο. Εδώ. Ωραία. Εδώ τις βγάλαμε όλες και είναι από 3 λεπτά ακριβώς είναι έτοιμες. Τώρα έρχεται η ώρα της δοκιμής. Μιαμ. Εμείς δοκιμάσαμε λίγο. Ακούστε λίγο τον ήχο. Το τυράκι μέσα, κοιτάξτε του Κωνσταντίνου που τρέχει. Είναι απίστευτο, φτιάξτε είναι πανεύκολο. Μέσα σε 3 λεπτά τρώτε. Και είναι και πεντανόστιμο. Τέλεια, απλά. Και μια σαλτσούλα να κουτάς. Τέλεια. Κοιτάξτε.
Ελπίζουμε να σας άρεσε και να σας δίνουμε συνταγές εύκολες για να μπορείτε να τις φτιάχνετε και εσείς στο σπίτι. Την επόμενη φορά θα σας φτιάξουμε κάτι πιο δημιουργικό. Γεια! Γεια!